Γιατί είναι σημαντική η ενυδάτωση? Το ποσοστό νερού στο ανθρώπινο σώμα κυμαίνεται συνήθως γύρω στο 60% για ενήλικα, αλλά μπορεί να διαφέρει ανάλογα με την ηλικία, το φύλο, την ποσότητα του λιπόδοσης του και το επίπεδο φυσικά της ενυδάτωσης. Τα νεογέννητα έχουν υψηλότερο ποσοστό νερού, ενώ οι ηλικιωμένοι έχουν χαμηλότερο. Τα 2 τρίτα του νερού του σώματος βρίσκεται μέσα στα κύτταρά μας και το υπόλοιπο 1 τρίτο του νερού βρίσκεται εκτός αυτών, εκτός των κυττάρων, σε διάφορα σημεία όπως στα αιμοφόρα αγκία, όπου το πλάσμα του αίματος περιέχει σημαντική ποσότητα νερού, και το μεσοκυτάριο υγρό, που αφορά αυτή την περιοχή που βρίσκεται ανάμεσα στα κύτταρα. Είναι σημαντικό λοιπόν να αντιληφθούμε ότι η καλή ενυδάτωση κρατά σωστά λειτουργικό το μεταβολισμό μας, ενώ η κυτταρική αφυδάτωση προκαλεί έντονο οξυδοτικό στρες, αντίσταση στην ινσουλίνη με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τις χρόνιες παθήσεις όπως το μεταβολικό σύνδρομο, την παχυσαρκία, το προδιαβητικό σύνδρομο και τόσα άλλα.